ανταποκρινόμενοι θετικά στην πρόσκληση του κυρίου Κωνσταντίνου Φωτιάδη και του Γιώργου του Πουλατζακλή για τη συμμετοχή του καλλιτεχνικού χορευτικού ομίλου Πύριχος στην πολυθεματική ενότητα εκδηλώσεων εν ώψη του εορτασμού και της μνήμης για τη γενοκτονία των προγόνων μας στα Ιερά Χώματα του Ευξήνου Πόντου, αισθανόμαστε εξαιρετική τιμή για την απόψινή μας παρουσία σε αυτό το χώρο για να αποδώσουμε χορούς των Ελλήνων του Δυτικού Πόντου ως ελάχιστο φόρο τιμής στο ηρωικό Αντάρτικο. Θα χορέψουμε χορούς από τις περιφέρειες της Μπάφρας, των μεταλλίων ΣΥΜ, Τζουμούς Ματέν και Άγδαγ Ματέν, Αντά Παζάρ, Κερασούντας και Γαρέσαρης. Οι χοροί των Ελλήνων του Πόντου, του Δυτικού Πόντου, κράτησαν και διέσωσαν χορευτικές νόρμες που κατά πολύ μοιάζουν με αυτές του Ανατολικού Πόντου. Υπάρχουν όμως και χοροί αλλά και μελωδίες που απέχουν παρασάγκας. Η γλώσσα του Δυτικού Πόντου ήταν κυρίως η τουρκική και έτσι θα αποδοθούν σήμερα οι χοροί που θα χορέψουμε. Και αυτοί είναι από την περιφέρεια της Μπάφρας οι χοροί Τεκ Καϊτέ, Σαρούγους, Καράπουνάρ, Κωνσταντίν Σάβας. Από τα μεταλλεία χοροί Τσαραχώτ, Διπλό Μαλ, Τικ ή από Πάνκεκα, Γιουβαλάντουμ, Τίζ και Γαρσούλαμας. Από τις περιφέρειες Αντά Παζαρή, Κερασούντας και Γαράσαρης, χοροί Τικ, Τίκι, Τιτιρεμέ και Ομάλι. Σας ευχαριστούμε πολύ.
Gemi geliyor, gemide denizi yara yara. Gemi geliyor.
Ευχαριστώ το χορευτικό όμιλο Πύριχος και θα ήθελα να θυμούνται τη σημερινή εκδήλωση με ένα βιβλίο μου «Πόντος Ελληνικός Μεγάλος και Ευδαίμων», όπου είναι η πολυθεματική έκθεση και κάποια κείμενα που νομίζω ότι οι πρωτοχορευτές όλοι, αν θέλουν να χορεύουν με την ψυχή, πρέπει εκτός από βήματα να ξέρουν και την ιστορία για να χορεύουν με την ψυχή τους. Και τον Πουλατσακλή τον Γιώργο θέλω για την ορχήστρα του να έχει και αυτός ένα αναμνηστικό. Να είστε καλά. Μη φεύγετε, συνεχίζουμε τώρα με λύρα και με όλους τους άλλους τραγουδιστές μας. Θέλω να σας παρακαλέσω, επειδή φαίνεται ότι ή εμείς ή τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν τα πάνε καλά μαζί μας, δεν ξέρω ποιοι άλλοι δεν τα πάνε καλά μαζί μας, εμείς τους αγαπάμε όλους, αλλά άβουλα όργανα δεν γινόμαστε κανενός. Θέλω να γίνετε εσείς οι μεταφορείς των εκδηλώσεών μας στους χώρους τους κοινωνικούς που βρίσκετε, στους εργασιακούς χώρους σας, ότι μέχρι 30 Μαΐου κάθε βράδυ, εκτός από Δευτέρα και Τρίτη, υπάρχουν εκδηλώσεις ή σεμινάρια ιστορίας ή τιμητικές εκδηλώσεις, όπως είναι για το Κάρς, για τον Γεωργούλη τον Κουγιουμζίδη, για τον Γόγο, τον Γογοπούλη και τον πατέρα του Γόγου, το Σταύρη, και η τελευταία εκδήλωση που συμμετέχουν όλοι οι καλλιτέχνες μας, το ποντιακό τραγούδι στη διαμόρφωση της ιστορικής μνήμης. Θέλω να είστε όλοι, γιατί νομίζω ότι κάτι θα πάρετε από αυτές τις εκδηλώσεις. Να είστε καλά.